Θέλετε να δώσετε μια πιο ανωδική όψη στο πρόσωπό σας? Δείτε το βίντεο. Εδώ στη Δέσποινα αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να σας δείξω λιγάκι πώς μπορείτε και εσείς να το κάνετε, το να δώσετε πιο πολύ ανωδική κίνηση και στα μήλα αλλά επίσης και στο βλέμμα σας. Okay. Αυτό που συνδυάζεται οπτικά με όλο αυτό είναι οι όγκοι στο μαλλί. Ποιοι όγκοι μας απασχολούν εδώ να ανεβάσουμε το βλέμμα μας και τα μήλα? Είναι αυτοί οι όγκοι ακριβώς εδώ στην κορφή, σε αυτό το σημείο εδώ και αυτό το σημείο εδώ. Ακριβώς εδώ είναι οι όγκοι. Αυτό που γίνεται είναι αυτομάτως το μάτι μας ακολουθεί τον όγκο και αμέσως το σβήνει όλο αυτό, το τραβάει προς τα πίσω και έτσι αμέσως δίνει πιο ανωδική κίνηση στο βλέμμα μας και ανεβάζει και τα μήλα. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα tips και tricks γύρω από τα μαλλιά σας. Catch you soon, guys!